Η κυρία Τόμπρου. Ναι. Από τον Energy, ο Προσαλέντης ο δημοσιογράφος είμαι, κυρία Αντιδήμαρχος. Ποιος? Ο Προσαλέντης ο δημοσιογράφος. Είμαστε για το ραδιόφωνο, για τον αέρα. Δεν ακούω, ένα λεπτό. Με παίρνετε στο 40401. Ναι, το ξαναπήρα πριν, αλλά δεν απαντούσε, το κάνω αμέσως. Τώρα πάω, ήμουνα δίπλα στο δήμαρχο. Γι' αυτό πάρτε με κύλι. Ναι. Ναι, με ακούτε τώρα? Ναι. Από τον Energy, από το ραδιόφωνο, την εκπομπή ζωντανά στον αέρα, κυρία Αντιδήμαρχο. Ναι. Σχετικά έχουμε μια καταγγελία ότι στην υπηρεσία σας έχουν μπει κάποια άτομα και τα οποία τα έχετε μεταφέρει σε γραφεία. Αληθεύει αυτό, το γνωρίζετε? Εσείς ποιος είστε? Ο Προσαλέντης σας είπα, ο δημοσιογράφος. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω να σας μιλήσω, κύριε Προσαλέντη, δεν θέλω να κάνω δηλώσεις. Εμένα μπορεί να μην θέλετε να μιλήσετε. Δεν θέλω να κάνω δηλώσεις. Ναι, δικαίωμά σας και αυτό, να το κλείσουμε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Αν αυτή η συμπεριφορά σας είναι σωστή για τους πολίτες, μπράβο σας. Λοιπόν, είδατε όταν τους μιλάμε για σκάνδαλα, για ρουσφέτια κτλ. Πώς αντιμετωπίζουν το θέμα και σε κύριοι. Εμένα μπορεί να μην θέλει να μου μιλήσει η κυρία Τόμπρου. Δικαίωμά της να μην μου μιλήσει. Στον πολίτη όμως που πρέπει να πάρει απάντηση για την κυρία που την έβαλε από το κλάδεμα σε γραφείο μέσα, ήταν ωραία τα ρουσφέτια αυτά. Τα καπίκια. Αυτή είναι η συμπεριφορά και σε κύριοι της Δημοτικής Αρχής. Είναι η διαφάνεια που λέγαμε προηγουμένως. Είναι ο σεβασμός απέναντι στον πολίτη, στο δημότη. Αυτά που υποσχόνταν πριν τις εκλογές και με το που ανέβηκαν επάνω καβάλισαν το καλάμι όπως βλέπετε. Και τώρα εισπράττουν τις αποζημιώσεις χωρίς να προσφέρουν ούτε ενημέρωση ούτε σεβασμό απέναντι στον πολίτη.